Χριστό μας στη Δευτέρα Παρουσία Του, το τι κάναμε, να μπορέσουμε να ξεβούμε την αιώνια ζωή. Και τι είναι αυτά που πρέπει να κάνουμε? Όλοι μας τα ξέρουμε, αλλά μερικές φορές τα ξεχνάμε. Το Θεό μας. Έστω και μερικές φορές μας στενοχωρεί. Πρέπει να μην θέλουμε το κακό του διπλανού μας. Πρέπει να μην βλάπτουμε την περιουσία του διπλανού μας. Πρέπει να μην λέμε ψέματα, πρέπει να μην κλέβουμε, πρέπει όλη η ζωή μας να είναι τέτοια, ώστε να είμαστε και στο Θεό. Σήμερα είμαστε μαζί όλοι εδώ, είμαστε η Εκκλησία του Χριστού. Και έτσι μαζί πρέπει να πάμε στον Παράδεισο. Γι' αυτό, αδελφοί μου, όλοι μας πρέπει να αγαπάμε τον Θεό, το πλησίο μας και να εκτελούμε τις ορές του Χριστού μας. Εύχομαι ο Άγιος Γεώργιος όλοι μας φωτίζει και να μας αξιώσει της αιωνίου ζωής. Τώρα όλοι μαζί θα ακολουθήσουμε τη λιτανία και μετά πάλι εδώ για την απόλυση.